Γεια σας και καλώς ήρθατε στο BBD Bobby YouTube της Παρασκευής. Πιθανότητα να φαίνομαι λίγο κουρασμένη και λίγο ταλαιπωρημένη, αλλά αλήθεια είναι πως είναι 11 η ώρα το βράδυ. Αύριο είναι Halloween, βασικά σήμερα που βλέπετε αυτό το βίντεο είναι 1η Νοεμβρίου και είναι Halloween και ετοίμασα κάποια κεράσματα για να πάει η μικρή μου στο σχολείο της αύριο. Και σκέφτηκα πως ήταν πολύ ωραία ιδέα να δείτε την όλη διαδικασία, γιατί πέρα από το πώς τα στόλισα και γίνανε κεράσματα για Halloween, μπορεί να είναι ένα γλυκάκι που μπορείτε να ετοιμάσετε στο σπίτι σας, για εσάς ή για τα παιδάκια σας, χωρίς καθόλου ζάχαρη. Τι θα φτιάξουμε λοιπόν σήμερα? Θα φτιάξουμε cake pops σοκολατένια, εντελώς σοκολατένια, χωρίς καθόλου ζάχαρη. Και όχι μόνο δεν έχουν ζάχαρη, αλλά είναι και υγιεινά και έχουν μέσα πάρα πολλά θρεπτικά συστατικά για τα παιδάκια μας. Να πούμε και κάτι για το Halloween. Αρχικά, το Halloween στη χώρα μας γιορτάζεται μπορεί και τα τελευταία 2-3 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος. Οπότε είναι κάτι που δεν ξέρουμε, κάτι τύπου Αμερικανιά. Αλλά στην πραγματικότητα το Halloween είναι σαν το ψυχοσάββατο που έχουμε εμείς οι Ορθόδοξοι, αλλά για τους Καθολικούς. Δεν έχει καμία σχέση με τις απόκριες τις δικές μας. Για την ακρίβεια, οι απόκριες τις δικές μας δεν είναι χριστιανικό έθιμο, αλλά είναι από την αρχαία Ελλάδα και σχετίζονται με τα Διονύσια και τη γονιμότητα τόσο της γης όσο και των ανθρώπων. Αλλά το Halloween είναι σαν τις 40 μέρες που έχουμε εμείς μετά το Πάσχα, που όλοι οι νεκροί, οι ψυχές τους κυκλοφορούν στη γη, ή σαν τα ψυχοσάββατα, κάτι τέτοιο. Κατά το Halloween όλες οι ψυχές των νεκρών επιστρέφουν πίσω στη γη και κυκλοφορούν για 24 ώρες σε αυτή. Ο λόγος που οι άνθρωποι μεταμφιέζονται, είναι πως αν έχουν ανοιχτούς λογαριασμούς με ένα νεκρό να μην τους αναγνωρίσει. Δεν είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και πάρα πολύ διαφορετικό? Μου αρέσουν πάρα πολύ διαφορετικά έθιμα από τα δικά μας, από άλλους λαούς, από άλλες θρησκείες, και είναι και αφορμή για πάρτι κάθε φορά. Οπότε, happy Halloween!